Coach, θεωρείτε ότι σήμερα με έναν όφη που δεδομένα είχε μια ιδιαίτερα ικανή επιθετική γραμμή, οι απουσίες που είχατε των επιθετικών σας κόστησαν στην τελική έκβαση του αγώνα? We're told that you have very good offensive line. The absence of the two strikers, do you think that was a reason that it was a cost for us in today's game? Yes, it's a big part of the reason for sure. As you saw the game, we can say that we were enough good in controlling and preparing the attacks and not so dangerous in the last third. Ναι, είναι ένας λόγος αυτός, γιατί όπως είδατε το παιχνίδι ήμασταν αρκετά ικανοί για να ετοιμάζουμε τις επιθέσεις, αλλά ήμασταν όχι τόσο στο τελευταίο κομμάτι. Ερώτηση. Καλησπέρα καταρχάς. Μόνο 3 αλλαγές, εκ των οποίων οι 2 από αυτές στο τελευταίο πεντάλεπτο, αν θυμάμαι καλά. Υπάρχει κάποιος λόγος, ήταν ικανοποιημένος από την εικόνα που έβλεπε ή δεν είχε άλλον στον πάγκο να φέρει στο παιχνίδι? All 3 changes, it was some reason, or he was satisfied by the picture that he had with our players in the pitch? Yes, first of all, I was, like I said, in a mood to give them time to find the key for the last third. Καταρχήν είχε τη διάθεση να δώσει στους παίκτες μας τον χρόνο για να βρουν το κλειδί για το τελευταίο τελετό. I know that with some changes I will disturb the organization of attack. Ξέρω ότι με μερικές αλλαγές θα χαλούσε την οργάνωση της επίθεσης. So I want to support the team in a way to give them more time to try to find the key. Και ήθελε λοιπόν να υποστηρίξει την ομάδα με τον τρόπο να βρουν περισσότερο χρόνο για να βρουν το κλειδί.